Αρχισμό. Ο θάνατος. Ο τάξη τζις. Περιστέρι. Πού περίπου? Κέντρο. Πού ακριβώς? Λουκιανού. Τέλειο. Οκ. Κολονάκι! Ναι, Λουκιανού το πάμε. Κολονάκι, Χριστιανέ μου! Ούψ. Μελίσια. Πού? Και είμαι και αλλεργικός χαμότο. Έτσι και με τσιμπήσουν αυτά. Στην πλατεία κοντά. Θα σας πω όταν φτάσουμε. Ναι. Μπερδεύτηκα. Πήγαινα προς Κυψέλη. Νόμιζα ότι τα μελίσια επιστρέψαν Κυψέλη. Κατάλαβε. Τι να σου πω τώρα. Δεν σ' άρεσε? Εντάξει, όχι, δεν. Δάφνη, Την είδα. τι την είδες? Δάφνη, στο μετρό. Χριστέ μου, όλοι την έχουν δει πια. Όχι, τη Δάφνη είδα. Συγχαρητήρια. Τέλος πάντων. Ναι, την έχω δει κιόλας. Μπράβο. Και έχει δίκιο. Πολλοί την έχουν δει. Δεν τι είναι αυτό που έχουν δει. Και την είδανε. Ναι, αν γίνεται να μην μιλάτε σε αυτή την κούρσα, γιατί έχω και τηλέφωνα να κάνω. Αυτή η πόλη είναι ένας ανοιχτός υπόνομος. Ένας βόθρος. Yes. Μυρίζει σκατήλα πάνω. Έχει φτάσει το βράδυ. Έχει γίνει σκατοπλημμύρα. Ήταν το κάρμα μου. Ή μήπως ήταν η μοίρα. Εντάξει, θα σε πάμε. Αλλά θα βάλουμε διπλή ταρίφα.